Για την επισκευή του controller Corval ENP Παύλα 0102 χρειάστηκαν αλλαγή ηλεκτρονικών εξαρτημάτων και γενικός καθαρισμός. Για τη δοκιμή του controller συνδέουμε στην είσοδό του προσωμιωμένο σήμα αλλαγής θερμοκρασίας 4 έως 20 mA και το set point έχει οριστεί στα 45. Παρατηρούμε πως στην έξοδο του controller, όταν υπερβαίνουμε το set point, πέφτει στα 4 mA, ενώ όταν πέφτουμε κάτω από το set point, το σήμα εξόδου ανεβαίνει στα 20 mA. Πλέον γνωρίζουμε πως το controller λειτουργεί ικανοποιητικά και είναι έτοιμο προς παράδοση στον πελάτη.